Φωτεινό διαμέρισμα 50 τετραγωνικά στον Άγιο Παντελεήμονα, ανακαλύψτε την άνεση και την πρακτικότητα σε αυτό το πλήρως ανακαινισμένο διαμέρισμα στον 5ο όροφο, στην καρδιά του Αγίου Παντελεήμονα. Κατασκευής 1973. Αυτό το διαμέρισμα συνδυάζει την κλασική αρχιτεκτονική με σύγχρονες ανέσεις, χαρακτηριστικά που θα σας ενθουσιάσουν. Φωτεινό και ευρύχωρο. Απολαύστε την ηλιόλουστη ατμόσφαιρα καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Πλήρης ανακαίνιση. Νέα δάπεδα, ανανεωμένα υδραυλικά και ηλεκτρικά συστήματα, εξασφαλίζοντας ένα σύγχρονο και ασφαλές περιβάλλον. Προσαρμοσμένη κουζίνα. Δημιουργήστε την κουζίνα των ονείρων σας, επιλέγοντας τα υλικά και τη διαμόρφωση που ταιριάζουν στο στυλ σας. Επιπλέον άνεση. Θα τοποθετηθούν τέντες για να απολαμβάνετε τη βεράντα όλες τις ώρες. Προνομιακή τοποθεσία. Βρίσκεται σε μια ζωντανή περιοχή με εύκολη πρόσβαση σε συγκοινωνίες, αγορές και υπηρεσίες. Ιδανικό για ιδιοκατοίκηση. Ένα άνετο και λειτουργικό σπίτι για εσάς ή την οικογένειά σας. Επένδυση. Μια εξαιρετική ευκαιρία για ενοικίαση λόγω της προνομιακής τοποθεσίας. Μην χάσετε αυτή την ευκαιρία. Επικοινωνήστε μαζί μας σήμερα για να κανονίσουμε μια επίσκεψη και να ανακαλύψετε το νέο σας σπίτι.